γύρω στις 7.30 ώρα το πρωί με 8, ότι η θάλασσα είχε βγάλει 3 πτώματα. Μένει ένα σημάδι το οποίο περνώντας πάντοτε και όταν περνάω πάντοτε από εδώ πέρα, βάζω στο μυαλό μου ότι από εδώ ανέσερα 3 πτώματα. Με ειδοποιεί το λιμεναρχείο εμένα ως επιτοπλίστων του Μολύβου και μεταβαίνω εκεί στο σημείο το οποίο έχει βγει η σωρός, ο πυγμένος, πυγμένη οτιδήποτε είναι παιδάκι κτλ. Και πηγαίνουμε από εκεί και το παραλαμβάνουμε. Αφού φωτογραφίσει πρώτα το λιμεναρχείο, τη σωρό, τη βάζουμε σε μία σακούλα αποσύνθεσης για να μην έχουμε και νερά γιατί είναι από θάλασσα κτλ. Είναι ότι αν κάποιος συγγενής ψάχνει, υπάρχουν περιπτώσεις που με έχουν πάρει τηλέφωνο και ψάχνουν κάποιον δικό του συγγενή. Μπορεί να έρθουν στο γραφείο μου να δουν κάποιες φωτογραφίες σαν αρχή και μετά να στείλουν δείγμα DNA στο εργαστήριο δικό τους για να μπορέσουν να αναγνωρίσουν τους δικούς τους νεκρούς. Everybody is paying attention to the refugees alive, making alive to Europe or to Greece. But the people who are drawn, I think, very few people are concerned about, few NGOs, and there is no database for the missing people or the people who are drawn. The only thing we know that they started from Turkey and then everything vanished. With the bodies, with the names, and with everything.